σε 2-24 ώρα έχουμε εκλογές στην Τουρκία, θα το θίξουμε το θέμα μετά. Silent scan. Ξεκινήσουμε από την Ουκρανία. Σε επιχειρησιακό επίπεδο έχουμε λίγες εξελίξεις. Μετά τον Μπαχμούτ δεν υπάρχει κάποια μάχη σε εξέλιξη που να αξίζει τον κόπο να αναφερθούμε ειδικά σε αυτήν. Είδα ότι ρωσικά Σουχόι χτύπησαν την Ουγλεντάρ, που σημαίνει ότι δίνουν μια βαρύτητα εκεί οι Ρώσοι. Το ίδιο στη Μαρίνκα, στην Αντβεύκα, στο βόρειο κομμάτι. Συνεχίζονται οι αναταράξεις από την εισβολή των Ουκρανών στο Μπέλγκοροντ, σε περιοχή του Μπέλγκοροντ. Υπάρχει στους New York Times ένα δημοσίευμα που φαίνεται και περίεργο, τουλάχιστον πρώτη φορά το βλέπω εγώ. Λέει ότι προχωρούν, εργάζονται πυρετωδώς ΝΑΤΟ και Ουκρανία πάνω σε ένα σχέδιο αναβάθμισης των σχέσεων ΝΑΤΟ και Ουκρανίας. Αποκλείεται να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ όσο διαρκεί ο πόλεμος. Πάντως προτείνουν στην Ουκρανία, επαναλαμβάνω, New York Times, έτσι, προτείνουν στην Ουκρανία να παγώσει η σύγκρουση, να αποδεχθεί η Ουκρανία ότι τα εδάφη αυτά δεν μπορεί, να μην τα αναγνωρίσει, αλλά δεν μπορεί να τα ανακαταλάβει, και να γίνει η εναπομείνασα Ουκρανία μέλος του ΝΑΤΟ κατά τα πρότυπα της εισόδου στο ΝΑΤΟ της Δυτικής Γερμανίας, ενώ η Ανατολική Γερμανία ήταν είτε ανεξάρτητο κράτος, είτε μέλος του Συμφώνου της Βαρσοβίας, είτε υπορωσική κατοχή, ας πούμε. Αυτό λοιπόν είναι το σενάριο στο οποίο αναφέρονται οι New York Times, ότι είναι ένα σχέδιο το οποίο προτείνεται στην Ουκρανία. Και ποιο είναι το περίεργο? Ότι σχεδόν το ίδιο προτείνει και ο Κινέζος ανώτατος αξιωματούχος ο Λι Χουί, ο οποίος επισκέφτηκε τις πρωτεύουσες της Ουκρανίας, δηλαδή Κίεβο, Βαρσοβία, Βερολίνο, Παρίσι και Βρυξέλλες. Και σήμερα βρίσκεται, ήδη προσγειώθηκε στη Μόσχα, συναντάται με τον Λαυρόφ. Τι πρότεινε λοιπόν αυτός? Άμεση κατάπαυση του πυρός, πάγωμα του πολέμου, να αναγνωρίσει στην ουσία η Ουκρανία ότι τα εδάφη που κατέχουν οι Ρώσοι δεν θα τα καταλάβει, και μετά από αυτό να καθίσουν να δουν τις υπόλοιπες πτυχές ενός ειρηνευτικού σχεδίου. Είναι γνωστό πάντως ότι ο Ζελένσκι δεν δέχεται συζήτηση για κανένα σχέδιο το οποίο δεν προβλέπει την πλήρη απελευθέρωση όλων των εδαφών που κατέχουν οι Ρώσοι, ακόμα και αυτά που κατέχουν από το 2014, της Ταυρικής Χερσονήσου, παύλα ταταριστή Κριμαίας, συμπεριλαμβανομένες. Λοιπόν, θα διαβάσουμε και ένα κείμενο μετά, ότι η Ουκρανική πλευρά λέει με 48 F-16, αν μας δοθούν με τον απαραίτητο εξοπλισμό, εμείς θα απελευθερώσουμε τα εδάφη μας. Είχαμε για σήμερα, ήταν η 11η φορά νομίζω, επίθεση με πυραυλικές επιθέσεις και με μη επανδρομένα αεροσκάφη. Η ρωσική πλευρά λέει ότι οι στόχοι που επιλέχτηκαν ήταν κυρίως αποθήκες πυρομαχικών και αποθήκες καυσίμων. Οι στόχοι, λέει, επιτεύχθηκαν. Η ουκρανική πλευρά λέει εμείς καταρρίψαμε, αναχαιτήσαμε όλα τα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Πάντως υπάρχουν βίντεο που δείχνουν ότι στο Δνιπροπετρόβσκ χτυπήθηκε ένα νοσοκομείο, νομίζω έχει 2 νεκρούς και κάποιους τραυματίες. Ο Καναδάς δήλωσε ότι θα παραχωρήσει 43 πυράβλους Sidewinder. Είναι πύραυλοι αέρος που τοποθετούνται στα περισσότερα δυτικά αεροσκάφη εμπροκειμένου για τα F-16. Σημαντικό όπλο, τέτοια έχουμε και εμείς από ό,τι ξέρω και οι Τούρκοι. Άρα έχει αρχίσει ήδη η διαδικασία
για να εκπαιδευτούν Ουκρανοί χειριστές στα μαχητικά στα F-16, αλλά και να έρχονται ή τέλος πάντων προθέσεις για να προσφέρουν ακόμα και πυράβλους που θα φέρουν πάνω τους στα F-16 τα ουκρανικά. Ο πρόεδρος του κυβερνώντος κόμματος της Γεωργίας, που έχει τίτλο όνομα Γεωργιακό Όνειρο, ο Κομπαχίτζε, έδωσε και ονόματα, ότι ο αρχηγός των υπηρεσιών στρατιωτικών πληροφοριών, ο Ντανίλοφ, και ο σύμβουλος του Προέδρου της Ουκρανίας, του Ζελένσκι, ο Ποντόλιακ, ενθαρρύνουν, προτρέπουν την Γεωργία εδώ και καιρό να ανοίξει ένα δεύτερο μέτωπο στη Ρωσία. Δηλαδή ένα μέτωπο για την ανάκτηση είτε της Νότιας Οσετίας είτε της Απχαζίας, που από τη δεκαετία του 90 η πρώτη και πριν από το 2008 νομίζω η δεύτερη, έχουν κηρύξει την ανεξαρτησία τους, έχουν αναγνωριστεί ως ανεξάρτητες δημοκρατίες από τη Ρωσία και άρα είναι υπορωσική, άμεση ρωσική επιρροή, για να μην πω και κατοχή. Και είπε λοιπόν, επιχειρήστε να ξαναπάρετε για να ανοίξει ένας πόλεμος εκεί, να έχει ένα δεύτερο μέτωπο να αντιμετωπίσει η Ρωσία. Τώρα, έχουμε δήλωση του Μαρκ Μίλι για τον πόλεμο. Ο Μαρκ Μίλι είναι ο εν αποδρομή αρχηγός του Γενικού Μεικτού Επιτελείου, κάτι σαν το ΓΕΘΑΝ δηλαδή, των Ηνωμένων Πολιτειών. Ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου Εθνικής Άμυνας των ΗΠΑ, στρατηγός Μαρκ Μίλι, σημείωσε ότι η Ρωσία δεν θα κερδίσει στην Ουκρανία με στρατιωτικά μέσα. Παράλληλα προειδοποίησε ότι θεωρεί απίθανο να καταφέρει το Κίεβο να εκδιώξει γρήγορα τις ρωσικές δυνάμεις από το ουκρανικό έδαφος. Δηλαδή ούτε οι Ρώσοι μπορούν να προχωρήσουν να καταλάβουν και άλλα εδάφη, αλλά και ούτε οι Ουκρανοί γρήγορα μπορούν να εκδιώξουν τους Ρώσους από τα εδάφη που έχουν καταλάβει. Αυτός ο πόλεμος δεν θα κερδιθεί με στρατιωτικά μέσα από τη Ρωσία, είπε ο στρατηγός Μίλι σε δημοσιογράφους ύστερα από τη διάσκεψη της ομάδας επαφής για την Ουκρανία, στην οποία εκπροσωπούνται περίπου 50 χώρες και παρέχουν στρατιωτική υποστήριξη, όπλα, πυρομαχικά και εκπαίδευση στο Κίεβο. Οι αρχικοί στόχοι της Μόσχας, που περιλάμβαναν την ανατροπή της Ουκρανικής κυβέρνησης, δεν είναι εφικτοί με στρατιωτικά μέσα, δεν πρόκειται να υλοποιηθούν, είπε ο στρατηγός. Ωστόσο, η ανάπτυξη εκατοντάδων χιλιάδων Ρώσων στρατιωτών στην Ουκρανία καθιστά απίθανο το ενδεχόμενο να επιτευχθεί στο εγγύς μέλλον ο στόχος του Κιέβου για απελευθέρωση όλων των κατεχομένων εδαφών, είπε ο Μίλι. Αυτό σημαίνει ότι οι συγκρούσεις θα συνεχιστούν, θα είναι αιματηρές και σφοδρές και κάποια στιγμή δύο πλευρές είτε θα διαπραγματευτούν μια συμφωνία είτε θα βάλουν ένα τέλος στις εχθροπραξίες, εκτίμησε. Ο Υπουργός Άμυνας των ΗΠΑ, Lloyd Austin, δήλωσε σήμερα ότι η εκτιμόμενη αξία της στρατιωτικής βοήθειας της Δύσης προς την Ουκρανία ανέρχεται μέχρι στιγμής περίπου στα $65 δισεκατομμύρια. Τι σημαίνει αυτό που είπε ο Μίλι? Και μήπως τα λέει επειδή φεύγει ή μήπως φεύγει επειδή τα λέει? Σαν να λέει δηλαδή, ενώ η πολιτική του Λονδίνου και της Ουάσιγκτον, κυρίως του Λονδίνου, είναι απελευθέρωση της Κριμαίας, τα έχουμε πει αυτά, έτσι, για το θέμα του ελέγχου της θάλασσας του Ευξήνου Πόντου, βγαίνει ο καθήλυν αρμόδιος υπηρεσιακός παράγων, ανώτατος, ο αρχηγός του ΓΕΘΑ, και λέει, μα αυτός ο πόλεμος εκεί μόνον αίμα θα φέρει, κάποια στιγμή θα υποχρεωθούν και οι δύο πλευρές να σταματήσουν τον πόλεμο, χωρίς να πάρει η Ουκρανία πίσω τα εδάφη της και χωρίς η Ρωσία να κατορθώσει να ανατρέψει την κυβέρνηση του Κιέβου. Τι να πω, αυτά όσοι οθούν, διότι άμα πούμε και τίποτα λέει καλά, εσύ λέει άμα ξεκαταλάβει ο Τούρκος τη Δυτική Θράκη, εσύ δεν θες να την απελευθερώσεις, και αμέσως βγάζουν τέτοια αυθαίρετα συμπεράσματα. Εδώ μιλάμε ότι καταρχάς είναι πολύ διαφορετική η κατάσταση εκεί από εδώ, έτσι, εντελώς διαφορετική, και εν πάση περιπτώσει εμείς μπορώ να πω ότι σε πολλούς τομείς είμαστε και ανώτεροι από τους Τούρκους και οι Τούρκοι δεν πρόκειται ποτέ να πάρουν τη Θράκη. Έτσι να τελειώνουμε. Εδώ όμως φαίνεται ότι καταστρέφεται μια χώρα και ένας λαός, και αναφέρομαι στους Ουκρανούς κυρίως. Διότι στο κάτω-κάτω οι άλλοι είναι εισβολείς, αν σκοτώνονται είναι εισβολείς.
Εδώ καταστρέφεται μια χώρα, η Ουκρανία. Και ένας στρατηγός, άντε πες εδώ εμείς μπορεί να έχουμε διάφορα στο κεφάλι μας. Ο στρατηγός των ΗΠΑ, ο ανώτατος, τι λέει εδώ? Σαν να τους λέει σταματήστε τον πόλεμο. Άμα βγεις αυτό και το πεις έξω, εδώ μπορεί να σε δέσουν και χειροπόδαρα. Έτσι. Για να δείτε που έχει φτάσει ο νεομακαρθισμός και στην Ελλάδα. Γυαλιά παραμορφωτικά να λέμε ό,τι θέλουν. Όχι, δεν θα λέμε ό,τι θέλουν. Λοιπόν, πάμε και ένα άλλο θέμα τώρα. Το Κίεβο ήθελε να σκοτώσει τον Πούτιν. Είναι γνωστό ότι οι Ουκρανοί έχουν κάνει λίστες με άτομα τα οποία είναι για δολοφονία, έτσι. Πάμε. Ο Βαντίμ Σιμπίτσκι, αναπληρωτής επικεφαλής της στρατιωτικής υπηρεσίας πληροφοριών της Ουκρανίας, ο Ντανίλοφ είναι ο διοικητής, είπε σε συνέντευξή του ότι το Κίεβο ήθελε να σκοτώσει τον Πούτιν. Δήλωσε ότι είναι κορυφαίος στόχος στη λίστα θανάτου του Κιέβου. Είπε σε συνέντευξή του λοιπόν στην εφημερίδα Die Welt ότι το Κίεβο ήθελε να σκοτώσει τον Πούτιν επειδή εκείνος συντονίζει και αποφασίζει τι θα συμβεί στον πόλεμο. Ισχυρίστηκε επίσης ότι ο Ρώσος ηγέτης γνωρίζει ότι είναι στην κορυφή αυτή της λίστας θανάτου. Καλά, τι μυστικό είναι, αφού το είπε και ο ίδιος. Το λες και εσύ ο ίδιος. Στο τέλος όλοι θα πρέπει να λογοδοτήσουν για τις πράξεις τους. Φέρεται να είπε ο Σκιμπίτσκι. Ο Πούτιν διαπιστώνει ότι πλησιάζουμε ολοένα και πιο κοντά του, αλλά φοβάται επίσης ότι θα τον σκοτώσουν οι δικοί του άνθρωποι. Πρόσθεση σύμφωνα πάντα με τη γερμανική εφημερίδα. Κατονόμασε και άλλους Ρώσους ο Σκιμπίτσκι που είναι στόχοι. Ο Πριγκόζιν, ο ιδρυτής της Βάγνερ, ο Σεργέη Σοϊγκού, υπουργός άμυνας, ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου της Ρωσίας, ο Βαλερί Γκερασίμοφ, ο στρατιωτικός διοικητής Σεργέη Σουροβίκιν, που είναι στρατιωτικός διοικητής των επιχειρήσεων στην Ουκρανία, και άλλοι. Φέρεται να είπε ότι ο Πούτιν ήταν δύσκολος στόχος επειδή κρυβόταν για μεγάλο χρονικό διάστημα, αλλά τώρα αρχίζει να κάνει πιο συχνά δημόσιες εμφανίσεις. Ο Πεσκόφ σχολίασε το θέμα λέγοντας «Πιστέψτε με, οι υπηρεσίες ασφαλείας ξέρουν να κάνουν καλά τη δουλειά τους και την κάνουν». Είπε ότι η Ρωσία είχε το δικαίωμα, ο Πεσκόφ, να εξαπολύσει την ειδική στρατιωτική επιχείρηση, όπως τη λέει η Μόσχα, στην Ουκρανία πριν από 15 μήνες. Το τρομοκρατικό καθεστώς μιλά για τις τρομοκρατικές φιλοδοξίες του. Η ειδική στρατιωτική επιχείρηση είναι κάτι παραπάνω από δικαιολογημένη, κάτι παραπάνω από απαραίτητη και πρέπει να ολοκληρωθεί με την επίτευξη των στόχων της. Νωρίτερα αυτό το μήνα η Ρωσική Προεδρία υποστήριξε ότι μία επίθεση με μη επανδρωμένο αεροσκάφη ήταν μία απόπειρα δολοφονίας του Πούτιν. Εντάξει, τώρα αυτό δεν είναι έτσι, διότι αυτά τα μη επανδρωμένα αεροσκάφη, από ό,τι είδαμε τουλάχιστον, είχαν μικρή ποσότητα εκρηκτικών, δεν μπορούσαν να κάνουν ζημιά. Πάντως οι Αμερικανοί, για όσους λέγαν διάφορα, οι Αμερικανοί είπαν χθες ότι αυτά τα μη επανδρομένα τα δύο που χτύπησαν το Κρεμλίνο είχαν σταλεί από την Ουκρανία. Λοιπόν, πάμε τώρα στο τελευταίο θέμα που αφορά την Ουκρανία, είναι το θέμα των F-16. Ενώ ο Ζελένσκι επιμένει, τα ωφέλη δεν θα είναι άμεσα ορατά, καθώς σύμφωνα με στρατιωτικούς αναλυτές, μόνο η εκπαίδευση των Ουκρανών πιλότων στα F-16 θα διαρκέσει από 4 έως 6 μήνες. Όλο και πιο ηχηρό γίνεται το αίτημα του Ουκρανού Προέδρου Βολοντίμιρ Ζελένσκι για μαχητικά αεροσκάφη F-16, όπως συνέβαινε προμηνών και με το αντίστοιχο αίτημα για άρματα μάχης δυτικής κατασκευής. Είπαμε ότι ορισμένες χώρες είπαν ναι, ο Biden στις G7 στη Χειροσίμα είπε πάμε. Ωστόσο μέχρι στιγμής δεν έχουν προκύψει συγκεκριμένες δεσμεύσεις για την αποστολή των μαχητικών. Προς το παρόν οι ενδιαφερόμενοι εστιάζουν στην εκπαίδευση. Ηγετικό ρόλο στη Συμμαχία των Δυτικών Χωρών έχει αναλάβει η Μεγάλη Βρετανία, παρότι η πολεμική αεροπορία της δεν έχει F-16, αλλά έχει παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο. Το ίδιο συμβαίνει και με τη γερμανική πολεμική, και αυτή δεν έχει αεροπορία. Αλλά όπως επισημαίνει ο Ρόντεριχ Κιζεβέτερ, αυτό δεν εμποδίζει τη γερμανική κυβέρνηση να αναλάβει ρόλο στο συγκεκριμένο εγχείρημα. Προς το παρόν πάντως, ο Γερμανός Υπουργός Άμυνας Μπόρις Πιστόριος είπε «Εξετάζουμε όλες τις θεωρητικές δυνατότητες που έχουμε, αλλά είναι σαφές ότι η γερμανική συνεισφορά
δεν μπορεί να κάνει τη διαφορά από τη στιγμή που η Γερμανία δεν έχει F-16. Είπε όμως μπορεί να βοηθήσει σε διάφορους άλλους τομείς. Τι θα άλλαζε όμως τις ισορροπίες δυνάμεων, αυτό είναι σημαντικό. Η αξιοποίηση των μαχητικών F-16 από τους Ουκρανούς. Σε κάθε περίπτωση τα ωφέλη δεν είναι άμεσα ορατά, καθώς σύμφωνα με στρατιωτικούς αναλυτές μόνο η εκπαίδευση θα πάει μισό χρόνο. Προφανώς τα F-16 δεν θα είναι επισήμως έτοιμα προκειμένου να υποστηρίξουν την αντεπίθεση, αφού 6 μήνες θέλουμε για την εκπαίδευση. Μετά να έρθουν τα αεροσκάφη, θέλει τουλάχιστον 6 μήνες. Πες ότι αυτό το διάστημα τα φέρνουν. Ο Αμερικανός υφυπουργός εξωτερικών Φρανκ Κένταλ δήλωσε πρόσφατα, αυτό είναι το σημαντικό, ότι τα F-16 θα βοηθήσουν μεν την Ουκρανία μακροπρόθεσμα, ζήσε Μάη, αλλά δεν αποτελούν game changer, δηλαδή δεν πρόκειται να αλλάξουν άρδιν τις ισορροπίες σε επιχειρησιακό επίπεδο υπέρ του Κιέβου. Στο μεταξύ η Ρωσία τηρεί επιδεικτική αταραξία. Ο αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών Σεργέη Ριαπκόφ έχει δηλώσει ότι η εκπαίδευση των Ουκρανών πιλότων στα F-16 δεν πρόκειται να βοηθήσει την κυβέρνηση του Κιέβου, καθώς και ότι όλες αυτές οι προσπάθειες είναι άχρηστες. Η Μόσχα θα εκπληρώσει όλους τους στρατιωτικούς της στόχους στην Ουκρανία. Από την πλευρά του, ο Ανατόλη Αντόνοφ, πρεσβευτής της Ρωσίας στη ΣΥΠΑ, προειδοποιεί ότι την ενδεχόμενη μεταφορά Αμερικανών αεροσκαφών F-16 θα θέσει το ερώτημα για την εμπλοκή του ΝΑΤΟ στη σύραξη. Επιπλέον υποστηρίζει ο Αντόνοφ, κάθε ουκρανική επίθεση στην Κριμαία θα αντιμετωπίζεται πλέον ως επίθεση εναντίον της ρωσικής επικράτειας. Εντελώς διαφορετική εκτίμηση εκφράζει ο Στόλτεμπεργκ του ΝΑΤΟ. Όπως δήλωσε πρόσφατα στις Βρυξέλλες, η Ουκρανία έχει το δικαίωμα της αυτοάμυνας και εμείς απλώς τη βοηθάμε να ασκήσει αυτό το δικαίωμα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι το ΝΑΤΟ ή οι σύμμαχοι του ΝΑΤΟ αποτελούν μέρος της ένοπλης σύγκρουσης. Είχαμε επίθεση, δεν έχουμε επιθέσει μόνο από τη ρωσική πλευρά. Είπαμε ότι αυτός ο πόλεμος έχει δύο βασικά χαρακτηριστικά. Πρώτον, όσον αφορά το έδαφος, την ξηρά, είναι ένας βληματοκεντρικός πόλεμος, δηλαδή το έχουν ομολογήσει και οι Ουκρανοί και σε μια κρίση ειλικρίνειας, ότι μπορούμε να τους αντιμετωπίσουμε σε όλα με τα όπλα που μας δίνουν και οι δυτικοί τους Ρώσους, αλλά το πλεονέκτημα που έχουν στο πυροβολικό τους δεν μπορούμε, εκεί είναι σαφώς ανώτεροι και δεν καλύπτεται εύκολα ή δεν καλύπτεται, είναι αδύνατο να καλυφθεί γιατί έχουν και παράδοση αλλά και τεράστια αριθμό σωλήνων πυροβολικού. Στον αέρα όμως δεν θα έλεγα ότι είναι πόλεμος των πυραυλικών πληγμάτων, είναι πόλεμος των μη επανδρομένων αεροσκαφών. Η Ουκρανία είναι γνωστόν ότι έχει κάνει ένας επιχειρηματίας, έκανε έναν εθνικό αεράνο, μάζεψε $150 εκατομμύρια και είτε αγόρασαν είτε κατασκεύασαν μη επανδρομένα αεροσκάφη τα οποία τα στέλνουν κατά δεκάδες ή εκατοντάδες κάθε μέρα, είτε για αποστολές αναγνώρισης είτε και για πλήγματα. Προσέξτε, χθες ένα ή δύο μη επανδρομένα αεροσκάφη, δεν αναφέρεται, κτύπησαν στόχους στο Κρασνοντάρ, 871 χιλιόμετρα μακριά από το Κίεβο. Έστω και αν εκτοξεύτηκαν από 200 χιλιόμετρα ανατολικά του Κιέβου, μιλάμε για 670 χιλιόμετρα. Τεράστιες αποστάσεις. Σκεφτείτε ότι είναι σαν πύραυλοι και αυτά. Άμα διανύει 800 χιλιόμετρα και κτυπάει με εκρητικά, είναι σαν πύραυλος και αυτό. Άρα ο πόλεμος των μη επανδρομένων. Επίσης, επειδή είδαμε διάφορα, εκτός και είναι τα προπαγάνδα, ότι το χθεσινό πλοίο που προσπάθησαν να χτυπήσουν με μη επανδρομένα σκάφη το Ουκρανικό πολεμικό ναυτικό, αυτό το πλοίο που είχε ως αποστολή την επιτήρηση των αγωγών φυσικού αερίου που καταλήγουν στην Τουρκία, Blue Stream και Turkish Stream, επειδή είχε ένα βίντεο
που δείχνει το μη επανδρομένο να πλησιάζει, δηλαδή πλησιάζει στα 10-15 μέτρα, 20. Μετά δεν δείχνει έκρηξη. Άφηναν να εννοηθεί οι Ουκρανοί που δημοσίευσαν το βίντεο ότι τελικά χτυπήθηκε το ρωσικό πολεμικό. Σήμερα το έδειχνε να μπαίνει μέσα στον ναύσταθμο της Σεβαστόπολης χωρίς πρόβλημα. Τώρα δεν ξέρω αν είναι προπαγανδιστικό το βίντεο, έτσι, επιφυλάσσομαι, αλλά το βίντεο το είδα. Η ρωσική πλευρά λέει, το Υπουργείο Άμυνας, ότι κατέρριψαν ένα Σουχόι 24 στο πεδίο εκεί των μαχών και ότι έπληξαν στόχους προκαθορισμένους με πυράβλους και με μη επανδρομένα πυρομαχικών και καυσίμων, και λέει το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ότι οι στόχοι επιτεύχθηκαν, ότι επλήγησαν οι στόχοι. Η Ουκρανική πλευρά λέει ότι όλα εγώ τα αναχέτησα ή τα κατέριψα. Έτσι, τι λέει ο ένας, τι λέει ο άλλος. Ο Μετβέντεφ, επειδή γίνονται πολλά, υπάρχει ένας πληθωρισμός, θα δούμε παρακάτω, για συνομιλίες, διαπραγματεύσεις μεταξύ της Ουκρανίας και της Ρωσίας. Λέει ο Μετβέντεφ, όσο βρίσκεται ο Ζελένσκι στη θέση του Προέδρου, η Ρωσία δεν πρόκειται να τον αναγνωρίσει και να κάνει μαζί του συνομιλίες. Έκανε και ένα χαρακτηρισμό, εγώ δεν τον αναφέρω, αυτά δεν συμφωνώ και δεν μ' αρέσουν. Πάμε παρακάτω. Λοιπόν, ο Λι Χουί είναι ο ειδικός απεσταλμένος ανώτατος διπλωμάτης της Κίνας, που έχει ως αποστολή να κάνει διαπραγματεύσεις, βολιδοσκοπήσεις με ευρωπαϊκές χώρες και με τις δύο χώρες, Ουκρανία και Ρωσία, με στόχο την εξέβρεση λύσης στον πόλεμο στην Ουκρανία. Επισκέφτηκε, προσέξτε, το Κίεβο, τη Βαρσοβία, το Βερολίνο, το Παρίσι, τις Βρυξέλλες και σήμερα προσγειώθηκε στη Μόσχα. Τώρα που γίνεται η εκπομπή 7 η ώρα το απόγευμα, 7.30, μιλάει με τον Λαυρόφ. Τι βγαίνει από διαρροές δυτικές? Ποια είναι η πρόταση της Κίνας? Την είπα και στην αρχή. Άμεση κατάπαυση του πυρός, η Ουκρανία να δεχθεί ότι η Ρωσία θα κρατήσει τα εδάφη που κατέχει και να καθίσουν στο τραπέζι για να συζητήσουν για την επόμενη μέρα. Μια συμφωνία που θα καθορίζει τα της επόμενης ημέρας. Επαναλαμβάνω, οι πληροφορίες από τη Δύση. Πάντως, ο Σόλτς, θα δούμε μετά κάτι, ένα κείμενο, λέει εγώ ότι θέλω να μιλήσω, λέει, με τον Πούτιν. Και ο Πεσκόφ δηλώνει ότι μέχρι στιγμής, τηλεφωνικά με τον Πούτιν, και μέχρι στιγμής, ο Πεσκόφ δηλώνει, λέει, μέχρι στιγμής δεν έχουμε κάποιο αίτημα για τηλεφωνική επικοινωνία. Κάτι γίνεται δηλαδή μετά από τις 6 πρωτοβουλίες που τις έχουμε πει, να μην τις ξαναφέρουμε, για κατάπαυση του πυρός, με πρώτη αυτή της Κίνας. Τώρα έχουμε και τον Σόλτς που λέει να μιλήσω με τον Πούτιν. Πάντως η ρωσική πλευρά λέει βεβαίως, άμα μας θελήσει ο Σόλτς, εμείς θα μιλήσουμε. Κάτι σημαίνει και αυτό. Επίσης, ο Πούτιν μίλησε με τον Λούλα, τον πρόεδρο της Βραζιλίας, και έχουμε από την ρωσική πλευρά την δήλωση ότι ο Πούτιν είναι έτοιμος να δεχθεί μια μεσολαβητική ειρηνευτική πρωτοβουλία για το θέμα. Το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας ανακοίνωσε σήμερα ότι κατέριψε 2 πυράβλους Storm Shadow και έναν πύραυλο Grom 2 σοβιετικής κατασκευής που συνεχίζουν να βρίσκεται στο προστάσιο της Ουκρανίας. Αυτό που συνάγεται από αυτά που διαβάζω, και λογικό είναι, ότι η Ουκρανική πλευρά, όπως είπαμε ότι η Ρωσική πλευρά, για να αποδιαρθρώσει τον μηχανισμό της σχεδιαζόμενης αντεπίθεσης του Ουκρανικού στρατού, κτυπάει αποθήκες πυρομαχικών, αποθήκες καυσίμων, περιοχές αποθήκευσης οπλικών συστημάτων, αλλά και τμήματα, στόχος η αποδιάρθρωση της αντεπίθεσης. Κατά τον ίδιο τρόπο επιχειρεί πλήγματα και η Ουκρανική πλευρά με τους Storm Shadow και με τους Grom 2, που είναι πυραυλικά κτυπήματα,
σε αντίστοιχες υποδομές των ρωσικών δυνάμεων. Πυρομαχικά, σταθμοί διοικήσεως, αποθήκες καυσίμων και ταυτόχρονα χτυπάνε και την Κριμαία για να δώσουν το μήνυμα. Λοιπόν, ο Πατρούσεφ, ο γραμματέας του Συμβουλίου Ασφάλειας της Ρωσίας, δήλωσε δεν υπάρχει, να μην κοροδευόμαστε, μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλο, δεν υπάρχει πόλεμος Ρωσίας-Ουκρανίας, ούτε Ρωσίας-Δύσης, ούτε ΝΑΤΟ. Υπάρχει πόλεμος της Ρωσίας με τις ΗΠΑ, οι οποίες ΗΠΑ χρησιμοποιούν τις χώρες του ΝΑΤΟ, τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τον Ουκρανικό στρατό και τους νεοναζί που βρίσκονται εκεί μέσα στην Ουκρανία. Αυτή είναι η δήλωση του Πατρούσεφ. Ένα πολύ σημαντικό γεγονός. Τώρα δεν ξέρω τι γίνεται, αντιπερισπασμός, γιατί συζητούν να παγώσουν όλα τις καταθέσεις και τις ρωσικές αξίες στη Δύση και στην Ευρώπη και να τα παγώσουν μέχρι να ολοκληρώσει την καταβολή αποζημιώσεων η Ρωσία στην Ουκρανία και μετά, αφού ολοκληρωθεί αυτό, να τα δώσουν στην Ρωσία. Επίσης, τα κέρδη από τα παγωμένα, αυτά έχουν κάποιους στόχους, λέει, να τα δώσουν, αποφάσισαν ήδη να τα δώσουν στην Ουκρανία. Πιθανόν για αντιπερισπασμό, ακούστε τι λέει η ρωσική πλευρά. Να αναγνωρίσει ως γενοκτονία εγκλήματα που διαπράχθηκαν από την ναζιστική Γερμανία στην περιοχή της Μόσχας κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, ζήτησαν Ρώσοι εισαγγελείς από δικαστήριο, όπως ανακοινώθηκε χθες. Παράλληλα, δήλωσαν ότι εκτιμούν ότι προκλήθηκαν καταστροφές και ζημιές περίπου 6,4 τρισεκατομμυρίων ρουβλίων, 82,3 δισεκατομμυρία δολάρια. Αλλά έχετε μείνει πίσω εσείς Ρώσοι. Ολόκληρη η Σοβιετική Ένωση και η Ρωσία ζητάτε 82,3. Εδώ εμείς οι αποζημιώσεις μπορεί να ξεπερνούν και 400 δισεκατομμύρια. Μας κατέστρεψαν στην κυριολεξία. Και εδώ είπε ο κύριος Σκέρτσος, πώς τον λένε αυτόν, λέει αυτά είναι παλιά τώρα, λέει να δούμε το μέλλον. Εντάξει, και έχουν το θράσος και βγαίνουν και στις τηλεοράσεις. Δεν ντρέπονται τα θύματα, τους συγγενείς, τους απογόνους των θυμάτων, τα καμένα χωριά, τις καταστροφές από τους Ναζί. Δεν ντρέπονται. Δεν είναι σαφές εάν η κίνηση αποτελεί προήμιο μιας νέας αξίωσης οικονομικής αποζημίωσης της Ρωσίας από τη Γερμανία. Στη σχέση μεταξύ των δύο χρόνων υπάρχει αυτή το πρόβλημα που ξέρετε, η ένταση. Η ανακοίνωση φαίνεται ότι εντάσσεται στην ευρύτερη προσπάθεια της Ρωσίας να προετοιμάσει τους πολίτες για έναν υπαρξιακό, όπως το χαρακτηρίζει, πόλεμο με τη Δύση, τον οποίο ορισμένοι Ρώσοι αξιωματούχοι έχουν παρομοιάσει με αυτόν που έκανε η Σοβιετική Ένωση με τους Ναζί. Θέλουν να κάνουν και τέτοια κόλπα, φαίνεται. Ζήτησαν λοιπόν από Περιφερειακό Δικαστήριο της Μόσχας οι εισαγγελείς να αναγνωρίσει ως εγκλήματα πολέμου και ως εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας και ως γενοκτονία εις βάρος του σοβιετικού λαού, αναγνωρισμένα και προσφάτως αποκαλυφθέντα εγκλήματα που διαπράχθηκαν από τους Γερμανούς φασίστες εισβολής στην περιοχή της Μόσχας από τον Οκτώβριο του 1941 μέχρι τον Ιανουάριο του 1942. Πάνω από 26.000 άνθρωποι σκοτώθηκαν στην περιοχή την περίοδο εκείνη. 27 εκατομμύρια Σοβιετικοί έχασαν τη ζωή τους στο Μεγάλο Πατριωτικό Πόλεμο, όπως τον ονομάζουν οι Ρώσοι. 8 δεκαετίες αργότερα είναι η Ρωσία που εισέβαλε στην Ουκρανία. Τώρα έχουμε άλλα εκεί πέρα. Η Ουκρανία και οι δυτικοί της σύμμαχοι απορρίπτουν το αφήγημα που λένε οι Ρώσοι ότι μπήκαμε μέσα για να προστατέψουμε τους Ρώσους που κατοικούν στην Ουκρανία και από ναζιστικοποίηση κτλ. Οι δυτικοί λοιπόν το απορρίπτουν, λένε ότι ο πόλεμος είναι παράνομος, κατακτητικός. Το Κίεβο υποστηρίζει ότι η Μόσχα διαπράττει γενοκτονία, η Ρωσία το αποκρύπτει. Λοιπόν, ο Πούτιν συχνά επικαλείται κατορθώματα από τη στρατιωτική ιστορία της Ρωσίας, είτε στον πόλεμο κατά του Χίτλερ, είτε σε αυτούς από ηγέτες του παρελθόντος όπως ο Πέτρος ο Μέγας, για να αξιοποιήσει το αίσθημα εθνικής υπερηφάνειας των Ρώσων. Η Ουκρανία, τότε τμήμα της Σοβιετικής Ένωσης, εκτιμά ότι έχασε τουλάχιστον 8 εκατομμύρια από τους δικούς τους πολίτες στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Λοιπόν, αυτά είναι μια κίνηση αντιπερισπασμού, να δούμε τι εξέλιξη θα έχει. Πάντως θα έχει, να πω συγγνώμη τώρα την έκφραση, θα έχει πλάκα
να διεκδικήσουν και να πάρουν οι Ρώσοι και να μην πάρουμε εμείς. Που οι Ρώσοι στο κάτω-κάτω ήταν και σύμμαχοι των Ναζί μέχρι να μπουν οι Ρώσοι να κάνουν το σχέδιο Μπαρμπαρόσα και να μπουν. Σύμμαχοι των Ναζί ήταν οι Σοβιετικοί και όσο ήταν σύμμαχοι των Ναζί, οι εδώ συνοδοιπόροι της Σοβιετικής Ένωσης, οι Ενελλάδοι, δεν έκαναν, όχι μόνο δεν έκαναν καμία αντιστασιακή πράξη, αλλά έβγαζαν και ο παράνομος ριζοσπάστης έβγαζε και επενδυτικά σχόλια για την συμμαχία Σοβιετικής Ένωσης και ναζιστικής Γερμανίας. Πότε ιδρύθηκε το ΕΑΜ? Μερικούς μήνες μετά την εισβολή της Γερμανίας στη Ρωσία. Έτσι. Γιατί αυτά αποκρύπτονται από την ελληνική ιστορία, να τα λέμε όλα και τα από εδώ και τα από εκεί, να ανοίξουν τα παραβάν, να λέμε την αλήθεια. Λοιπόν, πάντως θα έχει πλάκα η αχανής Σοβιετική Ένωση και Ρωσία να ζητήσει για 26.000 νεκρούς και να μην ζητήσει η Ελλάδα που έχασε τα πάντα σε εκείνον τον πόλεμο, και η κακοδαιμονία και η κακοτυχία της Ελλάδας μέχρι σήμερα οφείλεται στα δεινά της κατοχής, για να μην σας πω ότι αυτοί που μας κυβερνούν όλα αυτά τα χρόνια, από το 50 και μετά, είχαν με τον έναν ή με τον άλλον τρόπο σχέση με τους Ναζί εδώ στην Ελλάδα, έτσι. Τώρα αυτά είναι άλλα ζητήματα, μην ξύνουμε τις πληγές, είπαμε να υπηρετήσουμε την ενότητα. Λοιπόν, η Ρωσία εξετάζει το ενδεχόμενο να μη συμμετέχει σε ορισμένους διεθνείς οργανισμούς, τους οποίους η Δύση τους χρησιμοποιεί ως όπλα για να επιβάλλει κυρώσεις, ποινές ή τέλος πάντων να τιμωρήσει χώρες που δεν είναι της αρεσκίας της. Δεν εννοεί φυσικά τον ΟΗΕ, εννοεί η Ρωσία θα συνεχίσει να ακολουθεί μια υπεύθυνη πολιτική ως μόνιμο μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, το οποίο διαδραματίζει βασικό ρόλο στη διατήρηση της διεθνούς ειρήνης και ασφάλειας, δήλωσε ο Λαυρόβ. Λέει, η Μόσχα θα επανεξετάσει τη συμμετοχή της σε ορισμένους διεθνείς οργανισμούς, όπως ανακοίνωσε ο Λαυρόβ, το Υπουργείο Εξωτερικών. Εξετάζει σχέδια για συγκεκριμένα μέτρα για την ανάλυση της κατάστασης σε άλλους διεθνείς οργανισμούς, για να διαπιστωθεί εάν οι δραστηριότητες τους ανταποκρίνονται στα συμφέροντα της Ρωσίας και την ανάγκη για πλήρη συμμετοχή της χώρας μας στη διαδικασία λήψης αποφάσεων για πιεστικά διεθνή ζητήματα, είπε ο Λαυρόβ. Η μεταβαλλόμενη γεωπολιτική πραγματικότητα απαιτεί από τη Ρωσία να εξετάσει προσεκτικότερα τι κάνει στους διεθνείς και περιφερειακούς οργανισμούς, σύμφωνα με τις διατάξεις που έχουν τεθεί στη νέα αντίληψη της εξωτερικής πολιτικής του Λαυρόβ. Είπαμε ότι σε αυτούς τους οργανισμούς, οι οποίοι χρησιμοποιούνται από τη Δύση για να πλήξουν τα συμφέροντα και της Ρωσίας αλλά και άλλων χωρών. Η Ρωσία απέλασε σήμερα 5 Σουηδούς διπλωμάτες και το τελευταίο θέμα που αφορά τα ρωσικά, ένα Σουχόι 27 και ένα Σουχόι 35 αναχέτησαν 2 στρατηγικά βομβαρδιστικά B-1B, B-1B της Αμερικανικής πολεμικής αεροπορίας, πάλι στη Βαλτική, μια ανακοίνωση εκεί πέρα. Είναι η δεύτερη φορά που γίνεται αυτό, το προηγούμενο έγινε πριν από λίγες μέρες. Στις 1 Ιουνίου λοιπόν θα γίνει σύνοδος κορυφής της Ευρωπαϊκής Πολιτικής Κοινότητας στο Κισινάου, που είναι η πρωτεύουσα της Μολδαβίας. Εκεί είναι γνωστό ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θέλει να φέρει κοντά την Μολδαβία για να περιορίσει τις δυνατότητες της Ρωσίας να ασκεί επιρροή εκεί. Ασκεί επιρροή και μέσω των Γκαγκαούζων στην αυτόνομη περιοχή της Γκαγκαουζίας. Είναι και αυτό ένα θέμα που έχει και ελληνικό ενδιαφέρον, γιατί είναι Ορθόδοξοι χριστιανοί, τουρκόφωνοι, θέλουν σχέσεις με την Ελλάδα, εν πάση περιπτώσει. Εκεί λοιπόν αναμένεται να συζητηθεί η τελική φάση ή ακόμα και η υπογραφή συμφωνίας μεταξύ Αζερμπαϊτζάν και Αρμενίας. Αυτός είναι στις 1 Ιουνίου. Αυτός είναι ο λόγος που εσπευσμένα κάλεσε ο Πούτιν Αλίεφ και Πασινιάν στη Μόσχα,
συζήτησαν και διαβάζω τώρα ρωσικά δημοσιεύματα που λένε ότι βρίσκονται κοντά στην υπογραφή συμφωνίας. Τώρα σε 5 μέρες θα υπογράψουν με την Ευρώπη ή θα υπογράψουν στη Μόσχα. Αν υποκύψουν στους εκβιασμούς της Ρωσίας θα υπογράψουν, αλλιώς θα υπογράψουν με την Ευρώπη και αυτό συνιστά αποδυνάμωση της επιρροής που ασκεί η Ρωσία στο Νότιο Κάυκασο. Θυμάστε, εδώ στην εκπομπή το συζητήσαμε, ότι υπάρχει μια συμφωνία με το ευρωπαϊκό σχέδιο να δημιουργηθεί μια ένωση σερβικών δήμων στο Κωσυφοπαίδιο και μετά να προχωρήσει η συμφωνία Σερβίας-Κωσυφοπαιδίου. Οι αρχές του Κωσυφοπαιδίου δεν το δέχονται αυτό, έκαναν εκλογές, θυμάστε τις εκλογές είχαν γίνει κάποια επεισόδια, έκαναν μποϊκοτάζ, σχεδόν 100% οι Σέρβοι δεν συμμετείχαν και σε αυτές τις εκλογές που δεν συμμετείχαν οι Σέρβοι, σε σερβικούς δήμους ή σε δήμους όπου η συντριπτική πλειονότητα είναι Σέρβοι, εκλέχθηκαν Αλβανοί δήμαρχοι. Και είχαμε επεισόδια τώρα για να διαβάσουμε σήμερα, τα οποία μπορεί να θεωρούνται και σοβαρά. Ένταση επικρατεί στο βόρειο Κόσοβο, όπου ο σερβικός πληθυσμός σε 4 πόλεις προσπαθεί να αποτρέψει την ανάληψη καθεκόντων από νεοκλεγέντες δημάρχους. Στις πόλεις Βόρεια Μητρόβιτσα, Σβέτσαν, Λεποσάβιτς και Ζούμπιν Πότοκ ήχησαν οι σιρήνες σήμερα το μεσημέρι και Σέρβοι πολίτες δημιούργησαν κλειό γύρω από τις εισόδους των κτηρίων της τοπικής αυτοδιοίκησης, εμποδίζοντας την είσοδο των νέων δημάρχων. Ισχυρές αστυνομικές δυνάμεις έσπευσαν στις πόλεις αυτές με εντολή να διασφαλίσουν την ομαλή λειτουργία των θεσμών από την Πρίστινα. Στην πόλη Σβέτσαν, η αστυνομία, κάνοντας χρήση δακρυγόνων, είδα αρκετά βίντεο για αυτά, κατάφερε να αποθήσει τους Σέρβους και εισήλθε στο Δημαρχείο. Αξίζει να σημειωθεί ότι η αλβανική πλευρά αποφάσισε να κάνει σήμερα αυτό γιατί 10.000 Σέρβοι του Κωσυφοπαιδίου πήγαν στο Βελιγράδι να στηρίξουν το Βούτσιτ σε μια εκδήλωση που γίνεται εκεί. Πολιτικοί λοιπόν αναλυτές εκτιμούν ότι εξαιτίας της απουσίας χιλιάδων Σέρβων από το βορρά του Κωσόβου, η Πρίστινα αποφάσισε σήμερα να επιβάλλει το εκλογικό αποτέλεσμα. Σημειώνεται ότι στις πόλεις αυτές διεξήχθησαν πρόορες εκλογές στις 23 Απριλίου, στις οποίες οι Σέρβοι, που αποτελούν πλειοψηφία στον πληθυσμό, μποϊκόταραν και εξελέγησαν δήμαρχοι αλβανικής κατασκευής, αλβανικής εθνότητας. Τα αποτελέσματα των εκλογών δεν αναγνωρίστηκαν από τους εκπροσώπους της σερβικής κοινότητας. Οι Σέρβοι ζητούν να διεξαχθούν εκλογές αφού πρώτα συσταθεί η Ένωση Σερβικών Δήμων, που είπα, μια υποχρέωση που ανέλαβε η Πρίστινα το 2013 με τη Συμφωνία των Βρυξελών, αλλά αρνείται να υλοποιήσει. Οι ένοπλες δυνάμεις της Σερβίας τέθηκαν σε κατάσταση υψηλής ετοιμότητας και έχει διαταχθεί κατεπίγουσα μετακίνηση στρατευμάτων στα σύνορα με το Κωσυφοπαίδιο, δήλωσε ο Υπουργός Άμυνας Μίλος Βούτσεβιτς. Θα δούμε πού θα καταλήξει αυτή η ιστορία. Πάντως, αν δεν λυθεί με έναν τρόπο που δεν θα επιτρέπει τέτοιες καταστάσεις, θα έχουμε μονίμως μία φωτιά που θα σιγοκαίει και κάποια στιγμή ποιος ξέρει μπορεί να δυναμώσει και να μας πάρει κιόλας μέσα εκεί. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι του Σάβα Καλεντερίδη. Αν σας άρεσε το βίντεο, δυναμώστε τη φωνή μας. Πατήστε like, μοιραστείτε το περιεχόμενο, χτυπήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Και μην ξεχνάτε, επισκεφτείτε το www.infognomopolitics.gr, την πηγή της ενημέρωσης. Θυμάστε, θίξαμε, έστω και αν είμαστε αναρμόδιοι, διάβασα όσο μπόρεσα να είμαι ακριβής και εύστοχος στο θέμα, για το θέμα του ανωτάτου ορίου. Και αυτό που
σημειώσαμε στις προηγούμενες εκπομπές είναι ότι συμβαίνει και στα καλύτερα τα σπίτια. Δηλαδή και για λόγους πολιτικούς εσωτερικούς οδήγησαν τις ΗΠΑ στο χείλος του γκρεμού. Και αυτή ο οίκος αξιολόγησης Fitch που υποβίβασε την πιστοληπτική ικανότητα της Αμερικής και για πρώτη φορά έκανε τη δουλειά της. Θυμάστε, είπαμε ότι εγώ δεν πιστεύω ότι θα οδηγηθούν σε χρεοκοπία, διότι τότε θα είχαν τεράστιο κόστος σε ρεπουμπλικάνοι. Το πήγαν μέχρι εκεί. Σήμερα ανακοινώθηκε ότι τελικά συμφώνησε ο Μακάρθι με τον Biden. Θεωρείται μια νίκη του Biden αυτή. Έκανε κάποιες υποχωρήσεις ο Biden για ορισμένες δαπάνες. Πάντως είδα ότι ορισμένοι σκληροπυρηνικοί ρεπουμπλικάνοι τα ρίχνουν και ταχώνουν, συγγνώμη για την έκφραση τώρα, άγρια στον Μακάρθι επειδή συμφώνησε. Ήθελαν να πάει μέχρι τέλος. Τώρα, στις δημοσκοπήσεις φαίνεται ότι δεν πάει καλά ο Biden. Για κάποιον που έγραψε μην παράτα τον Τραμπ και δεν ξέρεις τι είναι, ένας φίλος από την Αμερική. Καλά, τώρα εγώ δεν ασχολούμαι με την εσωτερική πολιτική κατάσταση, ασχοληθώ με τις Ηνωμένες Πολιτείες με οπουδήποτε. Δεν με νοιάζει, ούτε παίρνω θέση. Απλά είπα ότι εγώ ως Έλληνας ποντιακής καταγωγής που υποστήκαμε γενοκτονία, χρωστώ ευγνωμοσύνη στον Τζο Μπάιντεν επειδή είχε το θάρρος να αναγνωρίσει τη γενοκτονία των Αρμενίων με μία αναφορά έστω και μικρή και στις άλλες εθνικές και θρησκευτικές ομάδες που υπέστησαν γενοκτονία. Άρα δεν είμαι ούτε με τον Biden ούτε με τον Τραμπ. Αυτό μας έλειπε τώρα. Εμείς ανακατευθούμε στις εκλογές στην Αμερική, αλλά αν κάνει ορισμένα θετικά πράγματα ο Biden τον στηρίζουμε, αλλά οι κολιγές με τον Ερντογάν και η προδοσία των Κούρδων μας βρίσκει απέναντι. Απλά είναι τα πράγματα. Επίσης έχουμε και το ένα θέμα, είπαμε ότι αποφάσισε ο Biden, με απόφαση του Biden, να αποκεφαλίσει τον αρχηγό ΓΕΘΑ, το Μίλι. Εάν επικυρωθεί η απόφαση Biden, θα είναι ο δεύτερος στη θέση του. Πρότεινε τον στρατηγό πτέραρχο Μπράουν με πολεμική εμπειρία, με 3.500 ώρες πτήση σε μαχητικό. Αυτός θα αναλάβει και εάν τελικώς επικυρωθεί η απόφαση του Biden, θα είναι ο δεύτερος Αφροαμερικανός αξιωματικός που θα κατέχει αυτή την κορυφαία θέση στην ιστορία των ΗΠΑ μετά τον Colin Powell, ο οποίος υπηρέτησε 1989-1993, είναι ο στρατηγός που έκανε τον πόλεμο του κόλπου με μεγάλη επιτυχία. Τότε στρατηγός υπεύθυνος για την επιμελητία των Αμερικανικών δυνάμεων ήταν και ο Παγώνης, ένας Έλληνας από τυχείο, τον γνώρισα, υπηρετούσα τότε στο Μεγάλο Πεύκο και ήρθε εκεί και τον υποδεχθήκαμε. Μια μεγάλη μορφή, αυτός ο οποίος είχε εξασφαλίσει ζεστό φαγητό και ό,τι άλλο χρειαζόντουσαν οι μαχητές, οι στρατιωτικοί που ήταν στην έρημο, κρύο, νερό, τα πάντα. Αν δεν κάνω λάθος, γκάς παγώνες από τυχείο. Ο Colin Powell λοιπόν ήταν αυτός που έκανε εκείνη την επιχείρηση ως στρατηγός αρχικός ΓΕΘΑ. Ο Biden ανακοίνωσε τον πτέραρχο Charles McBrown Jr. ως τον επόμενο αρχηγό του Γενικού Επιτελείου, τον ανώτατο στρατιωτικό αξιωματούχο των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. Ο Brown σήμερα είναι αρχηγός του ΓΕΑ, θα αντικαταστήσει τον στρατηγό Mark Milley, η θητεία του οποίου λήγει τον Σεπτέμβριο. Εάν επικυρωθεί ο διορισμός του, θα είναι ο δεύτερος Αφροαμερικανός, είπαμε. Δεδομένου ότι ο Υπουργός Άμυνας Lloyd Austin είναι επίσης Αφροαμερικανός, θα είναι η πρώτη φορά στην ιστορία των ΗΠΑ που δύο Αφροαμερικανοί θα ηγούνται σε πολιτικό και στρατιωτικό επίπεδο των ενόπλων δυνάμεων της Αμερικής. Ο Biden ευχαρίστησε τον Milley για την πολυετή θητεία του, που οδήγησε το στρατό στο πιο περίπλοκο περιβάλλον ασφάλειας που έχει αντιμετωπίσει ο κόσμος εδώ και πολύ καιρό. Ως αρχηγός του επιτελείου πολεμικής αεροπορίας, ο στρατηγός Brown, ο πτέραρχος Brown, επιβλέπει την εκπαίδευση και τον εξοπλισμό σχεδόν 700.000 στρατιωτικών
τόσο στη ΣΥΠΑ όσο και στο εξωτερικό. Πριν αναλάβει το σημερινό του ρόλο, ήταν διοικητής των αεροπορικών δυνάμεων του Ειρηνικού για τη διοίκηση των ΗΠΑ στον Ινδοειρηνικό. Ξεκίνησε η στρατιωτική του θητεία ως πιλότος, 3.000 ώρες πτήσης, 130 ώρες μάχης. Αυτό που δεν έχουν οι Έλληνες ποτέ. Αυτός έχει και 130 ώρες μάχης. Είναι πολύ μεγάλος αριθμός κατά την άποψή μου. Προσέξτε τι γίνεται. Ο Νετανιάχου αποφάσισε, είπαμε, στην Ελλάδα πρέπει να θεσπιστεί εισαγγελέας εθνικής ασφάλειας και δεν θα είναι ένας με επιτελείο. Γιατί αν υπήρχε εισαγγελέας εθνικής ασφάλειας δεν θα αλώνιζαν οι ΜΚΟ. Οι ΜΚΟ βρίσκουν κενά και αλωνίζουν. Ποιος ασχοληθεί μαζί τους? Αν υπήρχε εισαγγελέας εθνικής ασφάλειας θα είχε τα αρμόδια όργανα και τότε θα έκανε αυτό που θα διαπίστωνε αυτό που διαπίστωσε ο Νετανιάχου. Σχέδιο νόμου με σκοπό τον δραστικό περιορισμό της χρηματοδότησης μη κυβερνητικών οργανώσεων από το εξωτερικό μελετάει η κυβέρνηση του Ισραήλ. Αυτό ανέφεραν στις 25 Μαΐου μέσα ενημέρωσης σύμφωνα με το Αθηναϊκό Πρακτορείο, όπως μεταδίδει. Λοιπόν, σύμφωνα με αυτά τα Ισραηλινά ΜΜΕ, μη κυβερνητικές οργανώσεις που λαμβάνουν χρηματοδότηση από το εξωτερικό θα απολέσουν το καθεστώς κοινοφελών ή μη κερδοσκοπικών οργανισμών που απολαμβάνουν μέχρι στιγμής και οι δραστηριότητες τους δεν θα είναι αφορολόγητες και θα τους επιβληθεί φορολογία 65%. Η εφημερίδα Χάριτζ αναφέρει ότι από τη χρηματοδότηση από το εξωτερικό εξαρτώνται αρκετές οργανώσεις υπεράσπισης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων στο Ισραήλ και στα κατεχόμενα παλαιστινιακά εδάφη, γι' αυτό και το νομοσχέδιο ενδέχεται να τους καταφέρει μεγάλο πλήγμα. Το πλήρες κείμενο αναμένεται να παρουσιαστεί στην αρμόδια Υπουργική Επιτροπή την Κυριακή, προτού κατατεθεί στην Κνεσέτ, στην Βουλή του Ισραήλ. Τώρα, ακούστε, εγώ αν με αυτόν τον τρόπο ο Νετανιάχου προσπαθεί να εξουδετερώσει ή να περιορίσει τη δράση οργανώσεων που πραγματικά υπερασπίζονται και προστατεύουν τα ανθρώπινα δικαιώματα και στο Ισραήλ και στην Παλαιστίνη και στα κατεχόμενα παλαιστινιακά εδάφη, εγώ είμαι αντίθετος με αυτό. Αλλά εάν υπάρχουν θέματα εθνικής ασφάλειας, είμαι μέσα. Έτσι. Αν είναι ανθρώπινα δικαιώματα, αντίθετος. Αν υπάρχουν θέματα εθνικής ασφάλειας, πιστεύω ότι το ίδιο πρέπει να κάνει και η Ελλάδα. Αν υπήρχε εισαγγελέας εθνικής ασφάλειας, θα το είχε τεκμηριώσει αυτό και τότε η κυβέρνηση θα ήταν υποχρεωμένη να το κάνει. Σοβαρό πρόβλημα οικονομικό πρόβλημα έχει η Τουρκία. Φυσικά, για να μην βγάζουμε και λάθος συμπεράσματα, το γεγονός ότι έχει αρνητικά συναλλαγματικά αποθέματα, το γεγονός ότι έχει εξοδέψει, θα δούμε παρακάτω τι λέει ένα άρθρο, απίστευτα δισεκατομμύρια, μπορεί και πάνω από 100, μόνο φέτος, δισεκατομμύρια δολάρια για να στηρίξει τη λίρα. Αλλιώς η λίρα θα ήταν τώρα $1 30 λίρες, τώρα είναι 20. Αγγίζει τις 20 λίρες το $1. Το ξεπέρασε, το ξαναφέρνει, πέφτουν φράγκα για να μην ξεπεράσει έστω για ψυχολογικούς λόγους και να μην το χρησιμοποιήσει ο Κιλισδάρογλου για τις μεθαυριανές εκλογές. Παρόλα αυτά, παρότι ο πληθωρισμός έφτασε στο 180, τώρα είναι γύρω στο 50 το επίσημος, παρότι πεινάει εκατομμύρια άνθρωποι, ξέρω ανθρώπους που παλεύουν όλη μέρα, προσέξτε, όχι για το φαγητό, για να πάνε το ψωμί στο σπίτι, να πάνε ψωμί, για το ψωμί της μέρας. Παρόλα αυτά, παρόλα τα τεράστια οικονομικά προβλήματα, η οικονομία της Τουρκίας γενικώς είναι ισχυρή. Γιατί είναι ισχυρή? Γιατί έχει ισχυρότατη βιομηχανική παραγωγή, ισχυρότατη και ισχυρότατη εξαγωγική δραστηριότητα. Δεύτερον, έχει πολλούς φίλους, οικονομικούς φίλους. Θα το δείτε μετά τι είπε ο Ερντογάν σήμερα. Μόλις εκλεγώ, λέει, από Δευτέρα, θα πάω στις χώρες που μας βοήθησαν και σταθήκαμε όρθιοι. Βοήθησαν την Κεντρική Τράπεζα. Αλλιώς θα έπρεπε να πάει στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Εν πάση περιπτώσει, την επόμενη μέρα η Τουρκία θα κληθεί, η κυβέρνηση που θα εκλεγεί, ο πρόεδρος που θα εκλεγεί, θα κληθεί να διαχειριστεί πολύ σοβαρά προβλήματα
χωρίς να βγάζουμε συμπεράσματα ότι θα ανατιναχθεί η Τουρκία. Όχι. Δυστυχώς η Τουρκία έχει φίλους που αντί να τις λένε υπόγραψε μνημόνια, όπως μας είπαν οι εταίροι μας στις Βρυξέλλες, τις λένε πάρε 10 δισεκατομμύρια, πάρε 15 δισεκατομμύρια, πάρε 20 δισεκατομμύρια, Ρωσία, Σαουδική Αραβία, Κατάρ, Κίνα. Άμα μαζευτούν 60-70 δις, ναι, ξεπερνά στο σκόπελο. Αν τα είχαμε εμείς αυτά, δεν θα υπογράφαμε κανένα μνημόνιο. Ούτε θα υποθηκεύαμε την εθνική περιουσία για 100 χρόνια. Καταλάβατε? Και μετά λένε γιατί υπάρχει η δυσπιστία στο πολιτικό σύστημα. Ποια άλλη χώρα έχει δεσμεύσει την εθνική της περιουσία για 99 χρόνια? Για πέστε μου. Λοιπόν, σε αρνητικό έδαφος για πρώτη φορά από το 2002 υποχώρησαν, προσέξτε, τα καθαρά συναλλαγματικά αποθέματα της Τουρκικής Κεντρικής Τράπεζας που διαμορφώθηκαν στα μείον 151 εκατομμύρια δολάρια στις 19 Μαΐου. Όπως έδειξαν τα επίσημα στοιχεία την Πέμπτη, καθώς η Τουρκία προσπάθησε να αντιμετωπίσει τη ζήτηση συναλλάγματος εν ώψη της επαναληπτικής ψηφοφορίας μεθαύριο Κυριακή. Σύμφωνα με το Reuters, η ζήτηση συναλλάγματος στην Τουρκία εκτινάχθηκε σε επίπεδα ρεκόρ πριν από τις 14 Μαΐου, λόγω των προσδοκιών εταιριών και ιδιωτών ότι η λίρα, η οποία έχασε 44% το 2021 και 30% το 2022, θα καταρρεύσει μετά τις εκλογές. Τα αποθέματα της Κεντρικής Τράπεζας έχουν υποχωρήσει τα τελευταία χρόνια λόγω των δαπανηρών παρεμβάσεων στην αγορά και άλλων προσπαθειών να παγώσει η ζήτηση συναλλάγματος. Τα καθαρά αποθέματα της τράπεζας μειώθηκαν κατά 2,48 δισεκατομμύρια δολάρια την εβδομάδα έως σε μια εβδομάδα 19 Μαΐου, στο χαμηλότερο επίπεδο από το Φεβρουάριο του 2002. Έχουν μειωθεί κατά 27,7 δισεκατομμύρια δολάρια από την αρχή του έτους. Κάηκαν για να στηριχτεί η λίρα. Η συναλλαγματική ισοτιμία που χρησιμοποιήθηκε από το Reuters την Πέμπτη ήταν 19,760, τώρα είναι 19,890, 19,900, εκεί παίζει. Λέει ότι τα καθαρά συναλλαγματικά αποθέματα οθούνται βαθύτερα σε αρνητικό έδαφος όταν αφαιρεθούν τα εκκρεμή swaps, τα οποία την Τετάρτη ήταν 33 δισεκατομμύρια δολάρια. Άμα τα βγάλεις και αυτά, σκεφτείτε πόσο μείω πάνε. Τώρα, ο Ερντογάν είπαμε ότι ευχαριστεί. Το είπε σε ομιλία του, έτσι, σήμερα. Ευχαριστώ τις χώρες του Περσικού κόλπου, Σαουδική Αραβία, Κατάρ, Ρωσία, Αζερμπαϊτζάν, Κίνα, δεν την ευχαρίστησε αλλά ξέρω ότι έδωσε και η Κίνα, που στήριξαν την τουρκική τράπεζα στην τρικυμία που πέρασε, είπε σε τηλεοπτική συνέντευξη ο Ερντογάν, μιλώντας στα κανάλια Κανάλ D, CNN Turk, 2-3 μέρες πριν από τις εκλογές. Να πούμε ότι το Κατάρ χρηματοδοτεί και το είπαμε και στην χθεσινοβραδινή εκπομπή, 260.000 διαμερίσματα στην Τσαραμπλούζ για να κάνει δημογραφική αλλίωση ο Ερντογάν να κόψει τον κουρδικό διάδρομο. Αυτό είναι έγκλημα πολέμου, δεν μιλάει κανένας. Η κολονά μας λέει να δικαστεί ο Άσαντ. Γιατί να μην δικαστεί ο Ερντογάν? Γιατί είναι τα συμφέροντά τους. Και εκεί την πληρώνουμε και εμείς. Λοιπόν, επίσης κατηγόρησε ο Ερντογάν τον Κιλισδάρογλου, είπε ότι αν κερδίσει αυτός θα πέσει η Τουρκία στα νύχια και στα δόντια των τοκογλύφων του Λονδίνου. Τώρα μεταξύ μας δεν ξέρω αν έχει και άδικο εδώ. Άρα λέει ψηφίστε εμένα, και αν κερδίσει ο Κιλισδάρογλου την Κυριακή είναι σαν να κερδίζουν οι ΗΠΑ. Το γύρισε το έργο ο Ερντογάν. Αυτά για την οικονομική κρίση, νομισματική πιο πολύ κρίση της Τουρκίας. Χθες σας είπα ότι οι δημοσκοπήσεις φέρνουν 54 τον Ερντογάν, 46 τον Κιλισδάρογλου. Σήμερα υπάρχει μια άλλη δημοσκόπηση, δεν τις πιστεύω, γιατί μας γέλασαν προς τον πρώτο γύρο, που φέρνει 49,5 τον Κιλισδάρογλου, 48 τον Ερντογάν. Δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Ασφαλώς και προηγείται ο Ερντογάν, έτσι, σαφώς δεν το συζητάμε,
Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ας περιμένουμε την Κυριακή. Την Κυριακή δεν θα υπάρχουν και τα κόμματα, δηλαδή μέσα σε μία ώρα, μία μισή ώρα, 2 ώρες πιστεύω ότι θα ξεκαθαρίζει, γιατί είναι 2 άτομα, οι εφορευτικές επιτροπές κάνουν γρήγορα τη δουλειά τους, θα το δούμε. Πάντως, έχει τεράστια σημασία, κατά πάσα πιθανότητα είπαμε θα εκλεγεί ο Ερντογάν, να δούμε ποιος θα είναι ο γεωπολιτικός προσανατολισμός της Τουρκίας. Έχει τεράστια σημασία. Για το τι σημαίνει στην Ελλάδα θα είναι το τελευταίο θέμα που θα πω, αλλά όσον αφορά το γεωπολιτικό προσανατολισμό, ο Ερντογάν ξεκίνησε από τότε που, ξέρετε, στην πρώτη δεκαετία της διακυβέρνησής του, δηλαδή 2003-2010, ο Ερντογάν είχε απολύτως φιλική σχέση με τη Δύση και με την Ελλάδα. Γιατί χρησιμοποίησε όλες αυτές τις χώρες και την Ελλάδα για να μπορέσει να αντιμετωπίσει την εσωτερική απειλή. Δηλαδή το βαθύ κράτος, την Εργενεκόν, τον παλιό, θυμάστε την υπόθεση Βαριοπούλα. Όταν τους έπιασε όλους αυτούς και τους έβαλε φυλακή, μετά έμεινε στην κυβέρνηση, στην εξουσία, αυτός με τον Γκουλέν. Και εκεί βγήκε το δεύτερο πρόβλημα. Γιατί και ο Γκουλέν τον βοήθησε να ξεριζώσει τους εχθρούς. Έχουμε ντοκουμέντα, έχω φάκελο για όλα αυτά, έτσι. Όταν όμως μείναν οι δυο τους, άρχισε μια διαπάλη εξουσίας μεταξύ Γκουλέν και Ερντογάν. Και κάποια στιγμή ο Γκουλέν πήγε να χώσει φυλακή και έβαλε τους υπουργούς. Πήγε να χώσει φυλακή και το γιο του. Ήταν τότε που είπε στο Φιντάν κρύψου, θα σε χώσουν μέσα. Φοβήθηκε με το συλλάβουν και τον ίδιο. Και τότε άρχισε ο πόλεμος εναντίον των γκουλενιστών. Μέχρι τότε συγκυβερνούσαν, αλλά σε μια βραδιά έγιναν τρομοκράτες οι γκουλενιστές. Και μετά αυτά, όταν άρχισε να υπερισχύει και των γκουλενιστών, τότε έβγαλε την προσωπίδα του φιλοδυτικού και είδαμε τον πραγματικό Ερντογάν. Τώρα, ποιος έκανε το πραξικόπημα? Το πραξικόπημα ήταν αληθινό. Την άποψή μου λέω, άλλοι λένε διάφορα, εγώ σας λέω ότι ήταν αληθινό. Έχω διαβάσει το πραξικόπημα, όλο το επιτελικό σχέδιο, είναι ένα άριστο σχέδιο. Τώρα γιατί δεν πέτυχε είναι άλλο θέμα. Άριστο επιτελικά σχέδιο. Και μετά από αυτό, ο Ερντογάν, επειδή θεωρούσε ότι στο σχέδιο αυτό πέραν των στρατιωτικών κύκλων εμπλέκονται οι κύκλοι του Γκουλέν και της Δύσης, και επειδή είναι ένας άνθρωπος που κρατάει εκδικητικός, άρχισε να στρέφεται προς τη Μόσχα, την Κίνα και την Τεχεράνη, στο μουσουλμανικό κόσμο, στην Αφρική, και πιστεύω ότι το μεγάλο ζήτημα την επόμενη της τελευταίας θητείας του Ερντογάν είναι αν θα συνεχίσει αυτήν την πορεία, δηλαδή να στρίβει η Τουρκία από τη Δύση, τον ΝΑΤΟ, την Ευρωπαϊκή Ένωση, την Αμερική, να στρίβει και να βλέπει πιο πολύ τη σχέση της με τη Ρωσία, με την Κίνα, το Ιράν και τον αραβικό κόσμο. Αυτό θα είναι τεράστιο ζήτημα και από αυτό θα εξαρτηθεί και ο τρόπος με τον οποίο η Δύση θα συμπεριφέρεται στην Κύπρο και στην Ελλάδα. Αυτό είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Αυτό που πάει να κάνει η Κυπριακή κυβέρνηση είναι όχι αθλιότητα, είναι ένα εθνικό έγκλημα εναντίον της Κυπριακής Δημοκρατίας. Τι πάει να κάνει? Ένας Κούρδος, ο Κενάν Αγιάς, ζήτησε πολιτικό άσυλο. Το Κυπριακό κράτος, οι Κυπριακές αρχές του παραχώρησαν πολιτικό άσυλο. Η Τουρκία ζητάει την έκδοσή του από τη Γερμανία. Η Γερμανία ζητάει την έκδοσή του από την Κύπρο στην Γερμανία. Και διαβάσαμε, είπαν διάφορες αθλιότητες, ο άνθρωπος αυτός δεν χρησιμοποίησε ποτέ βία, δεν έκανε οποιαδήποτε πράξη που θα μπορούσε να χαρακτηριστεί τρομοκρατική. Αυτό για τον οποίο τον κατηγορεί η Γερμανία είναι ότι έκανε διάφορες δραστηριότητες στη Γερμανία, συγκεντρώσεις, συγκέντρωνε κόσμο σε διάφορες ομιλίες. Ακούστε τώρα, τρομοκρατική οργάνωση. Επίσης ότι μάζευε λεφτά για τον αγώνα και αυτό το βαφτίζουν ως ξέπλυμα βρώμικου χρήματος. Το βαφτίζουν ως ξέπλυμα βρώμικου χρήματος και αυτή είναι η κατηγορία. Και προσέξτε, η Κυπριακή Δημοκρατία έρχεται
ενδίδει στις πιέσεις των Γερμανών, που ξέρετε τα κράτη έχουν μνήμη να ζει στο, έτσι, έχουν μνήμη και την αναπαράγουν. Εδώ κοιτάξτε τι κάνει η Τουρκία, αναπαράγει τη μνήμη της γενοκτονίας μέχρι σήμερα, και αποφασίζει τελικά το δικαστήριο, υποτίθεται νύπτει τα σχήρας ως Πόντιος Πιλάτος ο Χριστοδουλίδης και η δική του. Όχι, δεν θα μας δουλέψετε. Ευθύνες τεράστιες και ο Νίκος Χριστοδουλίδης και η κυβέρνησή του και η Υπουργός Δικαιοσύνης. Και να αφήσουν αυτές τις αθλιότητες. Δεν είμαστε ηλίθιοι. Ποιος τον συνέλαβε τον Κενάν Αγιάς? Αν δεν κάνω λάθος, το ίδιο διάστημα οι ΗΠΑ ζήτησαν την έκδοση ενός Ισραηλινού πολίτη του Ισραήλ που ήταν στην Κύπρο. Δεν τον συνέλαβαν, έφυγε στα κατεχόμενα και χάθηκε. Όπου μας συμφέρει τηρούμε τον νόμο και όπου δεν μας συμφέρει δεν τον τηρούμε. Λοιπόν, και αποφάσισε το δικαστήριο, δικαστές, απορώ αυτοί οι άνθρωποι όταν πηγαίνουν στα σπίτια τους οι δικαστές, όταν κοιτάνε τον πενταδάκτυλο, πώς βλέπουν τις οικογένειες στα μάτια, τα παιδιά τους και πώς κοιμούνται ήσυχοι. Να δώσουν έναν αγωνιστή, τον οποίον το κράτος το Κυπριακό τον αναγνώρισε ότι είναι πολιτικός πρόσφυγας, να το δώσουν στη Γερμανία. Δεν τρέπονται λίγο? Από τις αντιδράσεις είδα ότι για λόγους υγείας ανέβαλαν την έκδοση για τις 1 Ιουνίου. Εάν τον εκδώσετε θα πρέπει να ντρέπεστε εφόρου ζωής αν εκδώσετε αυτόν τον άνθρωπο. Και κοιτάξτε τι λέει ένας Τουρκοκύπριος τώρα για το θέμα. Ακούστε, για να μην νομίζετε ότι τα έχουμε χάσει. Σενέρ Λεβέντ, ΠΚΚ και Ισλαμικό κράτος, και τα δύο θεωρούνται τρομοκρατικές οργανώσεις σε πάρα πολλές χώρες. Μήπως τοποθετούνται και στο ίδιο καλάθι? Εγώ δεν άκουσα να έχει προβεί το ΠΚΚ σε τρομοκρατική ενέργεια σε οποιαδήποτε χώρα. Ναι, πολεμά με τον τουρκικό στρατό. Είναι μία ένοπλη οργάνωση. Όμως πολεμά με τον τουρκικό στρατό επειδή πολεμά και εκείνος μαζί του. Για παράδειγμα, όταν ο Ερντογάν τους είπε αφήστε τα όπλα σας και ελάτε να κάνουμε ειρήνη, άφησαν τα όπλα και κατέβηκαν από τα βουνά. Δυστυχώς δεν κράτησε το λόγο του Ερντογάν και ύστερα τους συνέλαβε. Σε έπιασε δηλαδή, τους δούλεψε. Ήταν παγίδα αυτό που αποκάλυψε η ειρήνη. Ο Ερντογάν προσπάθησε να κάνει ειρήνη και με τον Αμπτουλάχ Οτζαλάν, ο οποίος βρίσκεται στη φυλακή του Ιμραλή, στη θάλασσα του Μαρμαρά, εδώ και 24 χρόνια. Κάποτε σε αυτό το νησί είχαν αποκανιστεί ο Πρωθυπουργός Αντνάν Μεντερές και ο Υπουργός Εξωτερικών Φατίχ Ρουστού Ζορλού, οι οποίοι είχαν υπογράψει τις συμφωνίες Ρίχης και Λονδίνου για την Κύπρο. Καταδικάστηκε σε θάνατο ο Ζαλάν, ο οποίος συνελήφθη το 1999, όμως η ποινή του μετατράπηκε σε ισόβια κάθριξη το 2002. Έστειλε αντιπροσωπείες στο Ιμραλί ο ίδιος ο Ερντογάν, ο οποίος επέλεξε το δρόμο του διαλόγου για ειρήνη με τον Οτζαλάν. Πηγαινοερχόταν αντιπροσωπείες στο Ιμραλί. Εκείνοι που πήγαιναν ήταν από το κόμμα των Κούρδων, το ΧΑΝΤΕΠΕ. Τώρα γίνεται αντιληπτό ότι ήταν και αυτό μια παγίδα. Ο Ερντογάν κατηγόρησε για συνεργασία με τρομοκράτες τις αντιπροσωπείες οι οποίες πήγαιναν εκεί με δική του άδεια και έγκριση. Εκ των υστέρων τους είπε ότι συνεργάζεται με τρομοκράτες. Εγώ δεν άκουσα και δεν είδα το ΠΚΚ να υποβάλει σε βασανιστήρια οποιονδήποτε συνέλαβε. Όμως είδα πολλές φωτογραφίες και βίντεο για το τι κάνει ο τουρκικός στρατός στους αντάρτες του ΠΚΚ, τους οποίους συλλαμβάνει. Είδα και πως μια γυναίκα αντάρτισσα δέθηκε σε ένα τεθωρακισμένο ολόγυμνη και σύρθηκε στην πλατεία του χωριού. Το ΠΚΚ δεν έκανε καμία σοβαρή τρομοκρατική ενέργεια σε κάποια χώρα της Ευρώπης. Όμως είδα Κούρδους που δολοφονήθηκαν δεχόμενοι τρομοκρατικές επιθέσεις στην Ευρώπη από την Τουρκία. Και εννοεί τις 3 Κούρδισσες και ποιον άλλον. Τον άλλον Κούρδο τον πέρυσι. Η πιο αιματερή, η πιο βάρβαρη τρομοκρατική οργάνωση του 21ου αιώνα είναι το Ισλαμικό κράτος. Οι ψυχοπαθείς οι οποίοι μετέτρεψαν τη Συρία σε κόλαση. Δεν άφησαν τίποτα που να μην έχουν κάνει. Έσφαξαν, βιντεογράφησαν τις σφαγές τους και τις διέδωσαν στον κόσμο κομπάζοντας. Όλοι τα είδαμε και τρομάξαμε. Έκαψαν ανθρώπους ζωντανούς μέσα σε σιδερένια κλουβιά. Και μάλιστα έκαψαν και 2 Τούρκους στρατιώτες. Εικόνες τρομακτικές τις οποίες δεν θα ξεχάσω ποτέ και δεν φεύγουν από τα μάτια μου ποτέ.
Έριξαν ανθρώπους κάτω από ψηλά κτίρια. Έκαναν δούλες τις γυναίκες και τα κορίτσια. Τις πούλησαν αλυσοδεμένες στα παζάρια. Δεν θα ξεχάσω καθόλου όσα έκαναν ειδικά στις γυναίκες Γεζιντί. Όταν χρησιμοποίησαν όλη τους τη δύναμη και όλα τους τα όπλα για να καταλάβουν το κομπάνι, παρακολούθησα με θαυμασμό πώς τους αντιστάθηκαν θαυμάσια εκείνα τα νεαρά κορίτσια οι Κούρδισσας και πώς νίκησαν στο τέλος το κομπάνι. Ήταν στο πλευρό των αιμοβόρων τζιχαντιστών ο Ταΐπ Ερντογάν σε αυτή τη μανιώδη μάχη ζωής και θανάτου που θύμιζε τη μάχη του Στάλιγκραντ. Ο Ερντογάν ήταν με τους τρομοκράτες. Άλλωστε ονειρευόταν να κάνει ναμάζι στο τέμενο Εμεβί στη Δαμασκό ανατρέποντας τον Άσαντ μαζί με τους τρομοκράτες του Ισλαμικού κράτους. Έγινε απόπειρα δολοφονίας κατά του γνωστού δημοσιογράφου Τζαν Ντουντάρ επειδή αποκάλυψε τα όπλα που αποστέλλονταν από την Τουρκία στο Ισλαμικό κράτος και τα δημοσίευσε στην εφημερίδα. Αργότερα αναγκάστηκε να διαφύγει στη Γερμανία. Τώρα ο Ερντογάν πληρώνει τους μισθούς των τζιχαντιστών στο Ιντλίμπ και στο Αφρίν και βγαίνουν και αυτά τα χρήματα από την τσέπη του τουρκικού λαού. Και κοιτάξτε και την εξής υπόθεση τώρα. Ο Ερντογάν κατηγορεί τον Κιλισδάρογλου και την ομάδα του ότι συνεργάζονται με το ΠΚΚ, δηλαδή με τρομοκράτες. Και εκείνοι δεν του υπενθυμίζουν καν τη συνεργασία του με το Ισλαμικό κράτος. Πολύ κρίμα. Όχι μόνο συγχώρεσε, αλλά έβαλε και στη Βουλή τους δολοφόνους της Χιζμπολάχ, οι οποίοι δολοφονούσαν ανθρώπους με το βασανιστήριο που αποκαλείται ο χοιρινός δεσμός και τους επέβαλαν σε απίστευτα βασανιστήρια. Η αντιπολίτευση παραμένει πολύ ανεπαρκής έναντι αυτών των αθλιοτήτων που διέπραξε ο Ερντογάν. Στο νότιο τμήμα της Κύπρου δεν θεωρείται τρομοκρατική οργάνωση το ΠΚΚ. Οι Κούρδοι δραστηριοποιούνται ελεύθερα εκεί. Καταδικάζω το Ελληνοκυπριακό Δικαστήριο, το οποίο αποφάσισε την έκδοση του Κενάν Αγιάζ στη Γερμανία, που ζήτησε να εκδοθεί σε αυτήν για να τον παραδώσει στην Τουρκία με τη δικαιολογία ότι είναι τρομοκράτης. Δεν μπορεί να λαμβάνεται μια τέτοια απόφαση για κάποιον που δεν αποδείχθηκε η τρομοκρατική του δράση. Πέθανε δηλαδή η ανθρωπιά. Ένας Τουρκοκύπριος τα λέει αυτά. Δεν τρέπεστε εκεί στη Λευκοσία? Όλοι όσοι συμβάλλατε σε αυτή την αθλιότητα, δεν τρέπεστε? Ντροπή. Ητοπάθεια, υποχωρητικότητα, κατευνασμός. Θέλω να ευχαριστήσω την κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών για την πρωτοβουλία και την βοήθειά τους. Το ντόμινο των υποχωρήσεων στο Αιγαίο του Σταύρου Καλεντερίδη κυκλοφορεί από τις εκδόσεις Ινφογνώμων. Το βιβλίο εμβαθύνει ιστορικά στις τρεις κρίσεις που οδήγησαν την Ελλάδα στην ανοχή της αναθεωρητικής πολιτικής της Τουρκίας μέχρι σήμερα. Εισβολή και κατοχή του βόρειου τμήματος της Κύπρου, δόγμα γαλάζιας πατρίδας, τουρκολιβικό μνημόνιο. Συγκλονιστικές αποκαλύψεις μέσα από προσωπικές συνεντεύξεις διπλωματών, στρατιωτικών και πολιτικών, αποχαρακτηρισμένα αρχεία των ΗΠΑ και πρακτικά της Τουρκικής Βουλής. Αποκτήστε το βιβλίο με ένα κλικ στο infognomon.gr. Λοιπόν, επόμενη μέρα. Εάν κερδίσει ο Ερντογάν, προσέξτε, θα συνεχίσει τις παράλογες διεκδικήσεις στην Ανατολική Μεσόγειο και τις πειρατικές ενέργειες στην Κυπριακή ΑΟΣ. Θα συνεχίσει την πολιτική των δύο κρατών, ανεξάρτητων κρατών στην Κύπρο. Θα συνεχίσει τις αθλιότητες στην τρίτη εισβολή του Ατήλα στην κλειστή πόλη της Αμοχώστου. Θα συνεχίσει να επιμένει στο τουρκολιβικό μνημόνιο και ό,τι κάνει στη Λιβύη. Θα συνεχίσει στη γαλάζια πατρίδα και θα συνεχίσει αυτό που μας προειδεάζει και ο Τσαβούσογλου και ο Ακάρ. Με γλυκά να μας τη φέρει. Λέει, ναι, να μοιράσουμε δίκαια τον πλούτο του Αιγαίου. Ο Τσαβούσογλου μιλάει και για τα νησιά. Αλλά να ξέρετε ότι εμείς δεν θα επιτρέψουμε, λέτε, τελεσμένα, μας απειλεί κιόλας. Εδώ τι σημαίνει λοιπόν, ακούστε εδώ. Έχω ακούσει τον Πρωθυπουργό. Έχω ακούσει την αδερφή του, την κυρία Ντόρα Παγωγιάννη. Με τον Αβραμόπουλο ήμουν σε μια εκπομπή, αλλά δεν ήταν θέση δικιά μου. Εγώ δεν είμαι δημοσιογράφος που συντονίζω. Ο Χατζηνικολάου τον έβαλε στη θέση του. Όλοι μιλούν, έχουμε μια διαφορά με την Τουρκία, θαλάσσιες ζώνες. Διορθώνουν οι δημοσιογράφοι και συνεχίζουν να λένε τα ίδια. Ποιες θαλάσσιες ζώνες? Όταν λες θαλάσσιες ζώνες είναι οι εξής. ΑΟΣ, υφαλοκρηπίδα και χωρικά ύδατα, αιγιαλίτιδα ζώνη. Όταν λες θαλάσσιες ζώνες, έχω να ρυθμίσω με την Τουρκία αυτό το θέμα, βάζεις μέσα και τα χωρικά ύδατα. Ενώ το Υπουργείο Εξωτερικών
Η επίσημη θέση της Ελλάδας στο Υπουργείο Εξωτερικών είναι ότι η μοναδική διαφορά που έχουμε με την Τουρκία είναι η οριοθέτηση της υφαλοκρηπίδας και της αποκλειστικής οικονομικής ζώνης. Τι είναι αυτό λοιπόν που σας κάνει να λέτε θαλάσσιες ζώνες? Μετά βγαίνουν διάφοροι και μιλούν για τις πρέσπες του Αιγαίου. Λογικό δεν είναι? Όταν σας διορθώνουν οι δημοσιογράφοι και συνεχίζετε να μιλάτε για θαλάσσιες ζώνες. Και το έχω ξαναπεί. Μην βλέπετε το 40 και το 41 πόσο πήρατε και πόσο θα πάρετε στις εκλογές. Δείτε ότι ο Παπανδρέου Γιώργος έχει πάρει 43%. Πού βρέθηκε σε μερικούς μήνες? Και ο ίδιος και το κόμμα του. Προστατέψτε το Αιγαίο, προστατέξτε τα εθνικά συμφέροντα της Ελλάδας και αφήστε αυτή την αθλιότητα για τις θαλάσσιες ζώνες. Παρατήστε την, διότι αυτή θα σας πνίξει. Εντάξει.